ακόμα μια μέρα δεν πέρασε και κάνω πάλι βίντεο. Intro πέσε. Είχα εδώ κάτι σαν σενάριο που είχα και άλλο βίντεο για σήμερα, απλά σήμερα το πρωί το κατάλαβα. Σήμερα θα μιλήσουμε για 3 πράγματα που μισώ. Πάμε. Πρώτο πράγμα, τα μεγάλα intros. Τώρα θα μου πεις, Shadow, τι εννοείς μεγάλα intros? Ενώ ας πούμε YouTubers που είναι 5 λεπτά το intro, 2 λεπτά το βίντεο και άλλα 5 λεπτά το outro. Κάτι τέτοιοι YouTubers πρέπει να αυτοκτονήσουν. Τώρα θα μου πεις, Shadow, εντάξει, είναι το στυλ τους, αλλά μέσα έχουν κάποια και clickbait. Clickbait είναι ας πούμε να βάλεις στο thumbnail σου, δεν θα πιστεύεις τι βρήκα στο φαγητό μου και ξέρω εγώ, φασολάδα. Από το κακό στο χειρότερο πάμε. Φίλε μου, αν είναι να κάνεις 5 λεπτά intro, κάνε τουλάχιστον 7 λεπτά το βίντεο. Δεν μπορώ να βάλω τώρα το βίντεο, θα φάω copyright από τον YouTuber. Ένας YouTuber έχει βάλει 5 λεπτά intro και 2 λεπτά βίντεο. Εντάξει, δεν έχω θέμα τώρα. Απλά κάνε 1 λεπτό το intro. Ρε φίλε, μην το κάνεις 5 λεπτά. Κάποιοι θα διαφωνήσουν τώρα μαζί μου για αυτό το πράγμα. Απλά είναι η γνώμη μου, μην το ξεχνάτε. Δεύτερο πράγμα που μισώ, το κυνήγι στις ταινίες. Τώρα θα μου πεις, τι εννοείς το κυνήγι στις ταινίες? Ας πούμε πες ότι ένας κακός κυνηγάει τον ήρωα. Τρέχουν από εδώ από εκεί, tanks μεγάλα μέχρι να πιάσουν τον ήρωα. Και τη στιγμή που καταφέρουν και τον πιάσουν, αντί να τον πυροβολήσουν, κάθεται από πάνω του, ήρθε η ώρα σου να πεθάνεις. Και στη τελική ο ήρωας κάτι κάνει και σώζεται. Ρε φίλε, από τη στιγμή που τον κυνηγάγατε 10 άτομα και τον πυροβολάγατε μέχρι να πεθάνει και στη τελική τον έχεις μπροστά σου κάτω και έχεις ένα όπλο πάνω από το κεφάλι του, αρχίζεις και του μιλάς. Και αυτό γίνεται συνήθως σε όλες τις ταινίες. Avengers, με σούπερ ήρωες, DC, κάτι πολλά πράγματα γίνονται. Και το βλέπω και λέω, τώρα πώς θα σωθεί άραγε? Μήπως θα κάνει κανένα μαγικό? Και στη τελική απλά πετάγεται κάποιος και τον σώζει. Φτιάξτε ωραίες ταινίες. Δεν λέω έχουν και ωραίες ταινίες. Απλά αυτό δεν είναι πράγμα. Τον κυνηγάς, τον πυροβολάς με μπαζούκες, σνάιπερς, αυτόματα και στη τελική τον έχεις μπροστά σου και του μιλάς. Τρίτο πράγμα και τελευταίο που μισώ, το YouTube flexing. Το YouTube flexing, για όσοι ξέρετε, είναι ας πούμε YouTubers που κάνουν flexing τα πράγματά τους. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. YouTuber Jake Paul, Logan Paul, και υπάρχουν και διάφοροι άλλοι που δεν θα μπω διαδικασία να τους αναφέρω. Κάρε φίλε, τελευταίο Jake Paul ανέβασε ένα βίντεο που λέει αγοράζω την πιο μεγάλη βίλα και απλά τη δείχνει. Clickbait. Και μέσα στο βίντεο είπε ότι λοιπόν θα φτιάξουμε αυτό το thumbnail εδώ για clickbait. Γενικά πιστεύει ο κόσμος. Και αντί οι fans του να του πούν από κάτω, ρε Jake, εντάξει, δεν ήταν ωραίο να κάνεις clickbait, ξέρετε τι του λέγαν? Jake, είσαι απίστευτος, αγαπάμε σε πάρα τον Jake, θέλουμε και άλλο βίντεο. Μαλακίες, σοβαρά. Αν ένας Έλληνας YouTuber, για παράδειγμα Μάνος Τούτζε, έκανε clickbait, θα τον είχατε κάτω στα σχόλια. Αλλά όχι, είναι ο Jake Paul ή ο Logan Paul. Κάνε βίντεο. Και όταν το τσέκαρα δεν ήταν bots, πραγματικά άτομα ήτανε. Δεν τα είχε πληρώσει ο Jake. Δηλαδή 0 IQ. Πάντως να γυρίσουν πίσω σε αυτό που έλεγα. Αν είναι να κάνεις flexing, ας πούμε βγάζει την κάμερα και λέει σήμερα ο Logan Paul σε ένα βίντεο του, Today we're gonna buy a new car. Και ανοίγει το γκαράζ, το ανοίγει με το κλειδί, το ανοίγει. So guys, I'm gonna post an Instagram story and tell me what car to select. So I have like 20 cars. Wow, πόσο στα τα πόσα αμάξια έχεις. Mr. Beast.
$1 aeroplane ticket versus $20 million. Εντάξει, ο τύπος έχει κατακτήσει στο YouTube, αλλά και πάλι είναι full flexing. Μπορεί να προκαλέσει, είναι χαμηλή αυτοεκτίμηση, μπορεί να προκαλέσει κατάθλιψη σε πολλούς. Ή δεν έχω και εγώ τόσα λεφτά, ας πούμε. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, πατήστε την εγγραφή, κούδωνο καμπανίτσα. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια ό,τι άλλο βίντεο θέλετε να κάνω, έρχεται και Q&A τώρα και εμείς θα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.